Εδώ είμαστε πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Εγώ είμαι Alien και το πρώτο μου βίντεο σε αυτό το κανάλι θα το κάνω με τον Εξωγήινο 004 που είναι ξαδερφός μου. Λοιπόν, θα παίξουμε 99 νύχτες και στο σημερινό challenge θα κάνουμε θα προσπαθήσουμε να επιβιώσουμε 99 νύχτες και να βοηθήσουμε το ελάφι να γίνει καλά, να βοηθηθεί και να πολεμάει μαζί μας. Και θα το πάμε όσες μέρες μπορούμε. Ωραία, λοιπόν, αρχίζουμε. Πες και εσύ ένα γεια ρε. Ραπίδα. Τέλος πάντων, έχω παιδί για να πάω παίξω. Το ακούσατε. Να ξέρετε παιδιά, από αυτό το ακ θα κάνουμε και με άλλα παιδιά βίντεο. Με ένα παιδάκι που το λένε Football Dream κάτι. Θυστικό. Πώς να μην το πω ρε φίλε, αφού είναι. Παιδιά, όπως βλέπετε, εγώ έχω τον Poison Master. Από το mini μου ακ έχω όσο μέσα και ο Bro, είχαμε φτάσει μαζί. Λοιπόν, εγώ είμαι Explorer, εσύ για φωτιά. Και Explorers είμαστε, επειδή εσύ είσαι για σίδερο, για φωτιά. Ναι, αυτό εννοούσα. Πήγαινε καλό παιδί, δεν μπορώ να το χωρέσω για τώρα πλέον. Λοιπόν, παιδιά, πάμε level 3 τη φωτιά. Πρέπει μετά να βρούμε το ελάφι όμως. Δεν είναι κοντά μας. Κατευθείαν λέει ρε. Μας δίνει και εμένα αέρα. Με την κολοφαρδία που έχω. Παιδιά, όπως βλέπετε, εγώ έχω τον... Κολόφαρδο. Ρε, ο Bro βρήκε 2 στα 2 Bandifoot. Εγώ τώρα παίζω από κινητό, αλλά επειδή δεν μπορούσα να μπω PlayStation σήμερα. Αλλά παίζεις από controller. Παίζω από controller, όπως βλέπετε, όταν κάνω αυτό. Το καταλαβαίνετε νομίζω. Πάω πάλι στο πρώτο παιδί. Άσε μου το σε μένα. Σε μένα. Όχι, άστο, δικό μου είναι το παιδί. Δεν είναι. Τα... Να το ελάφι ρε. Παιδιά, βρήκαμε και το ελάφι. Τώρα θα πάω να σας το δείξω και σε εσάς που δεν το έχετε δει ποτέ. Ναι, τέλεια. Να τι θέλω εγώ για να γευτά, δες. Ποια μπορείτε να κάνετε το ελάφι να πολεμάει μαζί σας. Να γίνει φίλος σας. Άμα δεν το ξέρατε. Άμα δεν το ξέρατε, το ελάφι μπορεί να γίνει κολλητό. Βρήκα 2 wolf pelt. Α, τέλεια. Δεν γίνω τα βρέσω στο τελευταία. Παιδιά, όπως βλέπετε, ο ξένος μου έχει το farmer. Σαν ρόλο. Δεν ξέρω να κάνω πώς δουλεύει. Δεν ξέρει πώς δουλεύει, γιατί απλώς βρίσκει ρόλους και τους αγοράζει. Έκανε 2 φορές reload για να πάρει καλύτερο ρόλο διάμεσα. Και ο Bro πήρε Fisherman. Ναι, ψαρεύω πιο γρήγορα. Παιδιά, πρέπει να βρούμε κάπως abundance για να βοηθήσουμε το ελάφι. Και πρέπει να βρούμε και 2 stew. Μπορούσα να βάλω gambler για αυτό το επεισόδιο, αλλά... Παιδιά, όπως ξέρετε, μετά το ελάφι δεν θα μας κυνηγάει και... Δεν μπορεί να μας κυνηγάει κιόλας. Θα δούμε τώρα αυτό. Μπορεί να είναι φίλε ψεύτικο ελάφι αυτό. Άρη. Τώρα τι γίνεται. What the what? Απλά περιμένεις μέχρι να κλειδώσει. Μιλάμε, αντί να το κάνουμε speedrun έτσι ρε. Παιδιά, να ξέρετε, εμείς δεν έχουμε σκοπό να το κάνουμε speedrun. Απλά... Θέλουμε να βοηθήσουμε το πιλάφι. Ελάφι. Ελά, το βρήκα. Έλα, έτσι. Άντε, το έβαλα. Γιατί δεν μου πετάει ξύλο. Γιατί μπορεί. Ακούσατε πόσο ωραία μιλάμε με το τηλέφωνο. Βρήκα σπία. Το θέλω εγώ, εσύ έχεις όπλο. Και πάλι. Ας είχες από το άλλο σου να ήσουν ο σεφ να έχεις φτιάξει 2 πιο γρήγορα. Άντε ρε νίγκα. Φέρε το γουλφ πέλτ ρε νίγκα.
Μου βρήκες μπάλι φούτ. Ναι ρε Black. Μίλαμε. Θέλω να βγω Beltrep. Εντάξει, πρόλαβα να το παρατήσω το παιδί. Νομίζω. Πάρ' το. Όλο δικό σου είναι δώρο. Φέρω τον μπάλι φούτ. Φέρω τον μπάλι φούτ. Να. Πού το. Πού το παρατάς εκεί πέρα, ποιος νομίζω ότι είσαι. Ο Pelt Trader γύρισε πίσω στην κανονική του μορφή, μπιλάικα. Τι να πάρω, guys. Wood Sucker. Ναι. Μετά πάρε good axe. Τώρα θα πάρω Wood Axe, guys, επειδή έχω ήδη PR. Τι έχω εδώ μέσα. Αφήγητα. Εσύ τι πήρες PR. Να. Εγώ ήδη έχω good axe. Εγώ έχω φτιάξει map. Είμαστε τόσο άχρηστοι. Είμαστε τόσο άχρηστοι. Είμαστε δηλαδή. τόσο άχρηστοι, εντάξει. Γεια σου, πιλάφι. Μπρο, κανονικά τώρα είμαστε. Τώρα τα είχαμε φτιάξει όλα κανονικά. Απλά δεν πάμε και ξέρω. Πρέπει να βρούμε το cave. Θα βρούμε τα μαύρα μάτια. Ψάχνω. Νομίζω. Παιδιά, λέτε λέει αυτό εκεί μπροστά. Ναι, το βρήκα, guys. Κάτσε που είσαι, περίμενα. Guys, να το βρήκα. Φόλαζε μου, χοντρό σου θέλεις. Πρέπει να πάρουμε τους κρυστάλλους από εδώ. Τους βρήκα τους κρυστάλλους και τους τρεις. Ή παραπάνω είναι. 3 δεν είναι και 2 στο άλλο. Δίπλα είναι και το Carnival. Ωχ. Guys, πάμε και Carnival, ρε. Να βρούμε το τέτοιο ή την μπαλοπλία ή το Πεινάω. Fire Berries. Δεν έχω επιλογή, δυστυχώς. Α, δεν έχουμε tickets, Δεν έχει ανοίξει καν το... Α, ναι. Πώς πάντων. Πάμε στο ελάφι. Βασικά πρέπει να βρούμε bandage. Πρέπει να βάλουμε γιατρό, Δεν τον έχει κάνει μέσα γιατί. Μπορούσα να τον αγοράσω. Revolver. Το έχω λουτάρει από το σπίτι μου. Μια καρέκλα όμως την ξέχασε. Άσου. Παιδιά, δείτε πως κακοποιούν τον ξαδερφό μας. Δεν θα χάσει. Ο τρυπάνος και πεινάει. Τι τον έκλειψα. Δεν μου τον έκλειψε εγώ τον ακόμα. Λοιπόν, παιδιά, μετά θέλω να μου πείτε άμα σας αρέσει αυτό το χοντρό βίντεο. Γιατί σκεφτόμαστε να αρχίσουμε να κάνουμε πιο συχνά βίντεο 99 νύχτες για Brain Rot, Plant vs Brain Rot. Παρεμπιπτόντως, θέλω να μου γράψετε όλα στα σχόλια τι προτιμάτε, Plant vs Brain Rot, 99 νύχτες ή στείλε Brain Rot. Ή στον κήπο της είναι στο Θησέα. Κόβε δείτε την πάμε level 4. Πρέπει να βρούμε μπάλα, Τζάρι. Τι. Έξω είναι. Α, ναι. Έχω γίνει. Έχω 4 πόδια. Εντάξει, τα έχω και τα 5. Το έφτιαξες. Μην τα πειράξει τα πόδια που αφήνω εδώ. Ποια πόδια ρε. Τις πατημασιές. Α, έχουμε πάλι level 4 τη φωτιά και δεν μου το λες. Πάω παιδί. Παιδιά, παρεμπιπτόντως, είναι από το... όσοι έχετε δει και ένα άλλο κανάλι, πώς λέγεται άλλο. Έτσι γίνει. Games κάτι. Games 009. Τα έφτιαξα όλα ρε. Games 009. Ξέρετε, με έχετε ξανακούσει. 909. Ναι, ξέρετε, με έχετε ξανακούσει και εμένα και τον Εχογίνο. Έχετε ακούσει και τα κανονικά μας ονόματα. Εξωκίνα. Γιατί το τρίτο παιδάκι. Είναι Πακιστανός. Ακριβώς. Blood, χορμίδα. Άρα πήρε bandage. Μας. Μισές. Πήρε στη φέρει. Για bandage. Φερεάδο. Παιδιά, δεν είμαστε περίεργοι. Αν σου κάτσω να καλατήσω στο στόμα.
Βασικά. Δεν ήθελα να το πω έτσι παράξενα. Βρήκα strong. Strong βρίσκω κι εγώ. Hold. Α, hold βρίσκω κι εγώ. Stronghold. Α, βρίσκω κι εγώ. Δεν το έχεις βρει όμως τώρα. Το καρναβάλι άνοιξε. Βοήθεια με την κάτι blacks. Νίγκας. Black hole goats. Βρήκα bandage. Πόσα. Εδώ. Φτάνει για να χοντρίσουμε τώρα από του τέτοιου. Το αλαφιού. Εγώ πάω ελάφι και εσύ carnival. Ναι. Έχω μετά εγώ carnival. Δεν θυμάμαι το carnival. Δεν είναι ποτέ το ίδιο το carnival, πάντα αλλάζει. Ο σπασμενοχέρης το ξέρει απ' έξω. Ποιος? Ο σπασμενοχέρης. Λέει παιδιά, το τρίτο πρόσωπο δεν μπορούσε να μπει σήμερα γιατί έχει σπασμένο χέρι και για κάποιο λόγο λέει ότι δεν μπορεί να μπει. Ενώ μια χαρά παίζει όλα τα άλλα παιχνίδια. Ο μπρο παίζει Fortnite ενώ έχει σπασμένο χέρι. Και δεν θα το φτιάξει ποτέ. Και μας λέει ότι μετά δεν μπορεί να μπει την ανοιχτή επειδή του πονάει το χέρι. Πάω στο ελάφι εγώ. Εγώ πάω carnival. Πού είναι το carnival όμως. Χιλ. Του έβαλε το πόδι. Α, πώς ακούγεται έτσι ρε. Παιδιά, κάναμε το πρώτο από τα 3 ή 4 νομίζω του ελαφιού. Εγώ μπορώ να ποιον έπαιξε ξύλο. Άμα το Παιδιά. δεις, ποιον τρόπο θα κάνει. Ποιο πιστεύετε ότι έπαιξε ξύλο μπρο. Τρυπαλόσκι. Hello carnival. Γιατί ρε φίλε φαίνεται πολύ περίεργο αυτά τα φτερά. Και φαίνεται λες και ποιο τέτοιο. Η φωτιά είναι 10%. Εγώ άλλο free carnival tickets. Πέτυχε τα 3 στα 3 ρε. Φωτιά level 5 guys. Όχι. Κάρα πάω να βρω bandage. Μέσα στο τέτοιο έχει bandage. Πού. Στο λαβύρινθο. Όχι. Έχει τσέστο όμως. Όταν το βρεις παίρνει το λαστό και Ναι, εγώ. αυτό είναι φαΐ το chest. Δεν σου λέω αυτά τα τσέστ, σου λέω το άλλο το μεγάλο ρε. Αυτό που μπορεί να σου δώσει το τέτοιο, το vampire. Παιδιά, πείτε μου λίγο, ποιος ρόλος σας αξίζει πιο πολύ, το vampire ή το cyborg. Εγώ πιστεύω vampire. Πιστεύω το βαμπύρο, τον πατάει λίγο το cyborg. Υπάρχουν πολλοί λόγοι, αλλά δεν θέλω να σας εξηγώ τώρα. Μπαίνει! Πάρε 3 tickets. Πόσο πήρες, ένα. Ο Μπροστέλα γίνει cheater, ρε. Όχι. Μα ναι, δεν μας είναι το λάθος μου. Ποτέ δεν θα μας κυνηγάει το λάθος. Μόνο τι έχουμε, βολκάνικη τέτοιο. Βουλκάνο. Βρήκα το παιδί! Παιδιά. Έλα να κολλάω κιόλας. Μα δεν μπαίνει μπάλα. Το κοστί πολύ πιο καλά. Τώρα το πες. Μιλάμε, άρη δες ρε πως θα πεθάνω. Δες! Μιλάμε, βλέπετε πως γίνεται. Δεν γίνεται να περπατάω έτσι. Έχεις bandage. Όχι. Τι πεινάω. Προτιμάμε το ελάφι. Παιδιά βλέπετε περπατάω και μου δείχνει ένα βελάκι. Κάπου θα βρεις μπάντες. Δεν ξέρω τι να το πλησιάσω. Παιδιά τώρα για λίγη ώρα θα το βλέπετε αυτό. Στο μοντάζ θα το κόψω. Είναι σχήτο. Λογικά, δεν ξέρω. Κοπρόλικο, κοπρόσκυλο. Πρέπει με το AR. Κόμπρε. Με το ARR πήγες να το βαρέσεις. Δεν λέω καν που είναι το chest. Που τόσο σκοτάδι που έχει τηλεόραση. Να συγγνώμη, τηλεόραση. Ρε! Κοίτα. Με το πάνω στο φωκό ξημέρωσε.
Παιδιά, ευχηθείτε μπάντας. 1 hour. Κάτσε, γιατί μου έδωσε ρόντο να είμαι δίπλα. Άρα, είσαι πιο κολόφαρος άνθρωπος. Μην νομίζεις και κάτι θα ψαρέψει τώρα. Πάμε, να είμαι κι εγώ. Βρήκες κόλλο, εντάξει. Πού κάνε μέσα, έχει chest, λογικά, οπότε μπορεί. Τώρα πρέπει να μπορείς να βλέπεις και εσύ τι μου δίνει από Ναι, ρε μαλακές. Εντάξει, sorry guys, βρήκε bandage. Ακούστε με, δεν το δίνουμε στο ελάφι αυτό το bandage. Όχι, δώσ' το λάβει, εντάξει. Θέλει μόνο ένα bandage μετά για το ελάφυρο. Ναι, και μετά να ξαναψοφήσεις. Μιλάμε, είδες πως έτρεχα. Κάτσε, πώς θα σε πάω. Εντάξει, έχω ρεφόλβερ. Μπρο, με ένα σκοπρόλικος είναι. Guys, πως Γιατί έτρεχα. τους σκοτώσεις όλους. Ποιος, δεν είναι στο παιδίρα. Από το παιδί ψόφισα. Δεν πέθανα τους λίγους του παιδιού. Τους λίγους του παιδιού ξέφυγα. Αλλά ρε φίλε, με κυνηγούσε αυτός ο λύκος. Και όταν τρέχω, κοίτα, ακουμπάει αυτό εδώ και κάνει έτσι και μου βγάζει επιλογή. Για κάντο. Δεν μπορώ τώρα να τρέχω. Α, κονοβαλιστιάρης. Πού είσαι? Τρυπαλός είδες. Ναι, έτσι. Παιδιά, τώρα θα δείτε και την κάμερα του εχογίνου. Δεν ξέρω γιατί να τον πω έτσι, αλλά ναι. Τώρα... Ρε! Πρόσκυλο στο φουβούτο. Αρήτο. Ρε, με σηκώνει στον αέρα. Ατσβένια. Άρα, κοίτα. Τώρα δεν το κάνει να κυνηγάει κάποιος. Δεν με κυνηγάει κάποιος. Βλέπεις, ποτέ σφαίρα. Λα. Επειδή εσύ πάντα εδώ πάνω. Α, δηλαδή δεν πρέπει να το πατάω αυτό. Πώς το παίζω, Πάντα. Εσύ πατάς αυτό. Εσύ έτσι, δεν έχει σημασία. Τρώματάκ. Εγώ φεύγω, τι. Εμάς έχει 15 ξύλο ρε. Μην πιο πήρα μου, θες να φτιάξεις. Το κρεβάτι, Δεν λέω πάρει. με τις μέρες. Ναι, το ξέρουν πιο αυτό. Μπρο, έτσι απλά μπορείς να κάνεις ό,τι γουστάρεις, να πας όσες μέρες θες. Και όχι τίποτα άλλο, μπορείς να εξερευνάς και να κάνεις αυτό που έτσι. Γιατί. Ούτε να έρθεις στην υγεία, μέχρι μέχρι τώρα όμως. Ναι, τι έχουμε βουλκάνους. Παιδιά, φανταστείτε να είχαμε snow. Red. No. Πόσο πιο εύκολο είναι. Α, παιδιά, παίζουμε και Fortnite. Στη Simpson Season. Είναι ωραία, πιστεύω. Εγώ παίζω Fortnite. Είναι για τον... Όχι, εξερεύνηση. Μπρο, αφού... Πάω στο Αφού είναι βολκάνο. αλήθεια έτσι. Είναι για αυτή τη season. Αφού Μιλάμε, είναι για αυτή η αυτό. season, τη μόνη season που δεν πατάει που έχουμε παίξει, το Chapter 2 Remix και το Chapter 5 Season 4 και το Season 3 και το Season 2. Εσύ πώς δεν ξεκινήσεις να παίζεις. Chapter 4. Αλλά δεν Season 4 και το... Λάβε τις πάλι, ρε. Αυτό πατάς! Τι γίνεται να το πατάω. Τι γίνεται τώρα, ρε. Θα σου αφήσω πάνω στο πιο, ρε. Λέμε τι σε μείνει μόνο τώρα. Μπράβο game, μπράβο game. Γαμώ το game μου. Να το βλέπω. Α, μα το άλλο σου πελάνε στο φοβέλι ξημέρωσε. Μπράβο ρε. Εγώ το παρατάω ρε. Καλύτερα να παίρνω το κινητό τώρα. Φάτο! Θα σου αφήσω από φαγητό. Αφού φαγητό που φάω.
Δεν ξέρω. Παιδιά, πάμε λόμπι. Φάε, και πήγε ο Μπάντας. Νόμου, δεν το τέτοιο το ελάφυρα που το βλέπω. Δεν το συλλάβω το ελάφυρα. Επειδή όμως προσπαθώ να τρέξω και το κάνω ακριβώς έτσι, είμαι εδώ, το κάνω έτσι. Πόσα μισοχάρτς πριν. Αυτό που κάνει λίγο. Δεν ξέρω. Αυτό. Αυτό είναι και το δεν μπορεί. Το πάνω δεν έκανε. Ναι, γύρω από τώρα που μπει αυτό. Αυτό δεν κλείνει. Μου ψόφισα από σκορπία, πολύ μου ψόφισα. Μιλάω ότι το PlayStation είναι πολύ καλύτερο. Παιδιά, μπορείτε να με δικαιολογήσετε και στα σχόλια. Επειδή ρε φίλε, αυτό δεν υπάρχει στους νόμους της φυσικής. Εντάξει. Λάφι. Μπάμπου σίγουρα πιο σίγουρα δεν θα φέρει λάφι. Αυτό το λάθος δεν γίνεται να πεθάνω. Αλλά θέλω μου και δύο στου. Οπότε Άρη πρέπει να Τι αναβαθμίσουμε. αυτό. Πρέπει να αναβαθμίσουμε crafting bench. Το ήξερες. Το έχω αναβαθμίσει. Τώρα μπορεί να φτιάξει crockpot. Ναι. Θα αναζέψουμε 15 τέτοια μετά. Σε σηκώνω γρήγορα και πάμε για ξύλα για τη φωτιά. Είναι 12%. Για fuel. Από πότε πάλι πέρασαν 2 λεπτά, πότε πήγε 10. Μπρο, εγώ πότε πέρασα από εδώ. Αυτός με έφαγε. Όχι, με έφαγε είναι low, γιατί... Τέλος πάντων, ναι. Σάτω. Ο Μπρο ακόμα είναι δηλητηριωδισμένος, το λέγεται αυτό. Ωραία, τώρα θα προσπαθήσω, guys, να το κάνω όσο πιο μαλακά γίνεται για να μην... Για να μπορώ να... Έλα δώρε. Leather body, άλλος θέλει leather body. Ναι. Έλα εδώ μέσα. Πού? Πάμε. Ω, ραμ. Τρέχω. Παιδιά, Με κυνηγάει εμένα μόνο να θες. το ραμίδιο πείνασε ρε. Πείνασε λέω, ξύπνησε. Ραμ. Ψοφάς. Άντε πάλι ρε, άντε πάλι. Ας το κομπρόλικο. Πρέπει να μαζέψουμε ξύλα για κρόκο. Ναι, η φωτιά είναι έτοιμα να σβήσει. Κάτι δεν μας κυνηγάει. Θα μας σβήσει φωτιά. Ναι, δεν θα μας κυνηγάει πελασμένο λάθος να μας σβήσει φωτιά. Και τι θα μας κυνηγάει κάτι, δεν το λάβει. Δεν θα μας κυνηγάει κάτι. Μαζεύω για κρόκο, το μαζέψει η φωτιά. Πώς θέλει το κρόκο ακόμα. 15 και έχουμε 4. Δεν θέλω άλλα 11, εντάξει. Είμαι 3 δέντρα, 4 δέντρα. Άλλο ένα δέντρο θέλω, εντάξει. Easy. Γιατί όλα τα βάζω από άμψη. Πάλι πεινάς. Να βρω φιόλ σε αυτό το κολλάω. Παιδιά, έφτιαξε κρόκο. Φτιάξτε το κάπου ωραία. Τι, εδώ. Όχι, πιο πέρα. Εκεί. Άρα βρω πράγματα να φάω. Και να τα βάλω κόστος. Κόστιλο. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε φτάσει μέρα 19. Σε ένα τέτοιο παίρνω quest εγώ. Παίρνω 5 gems.
Σε 5. Δεν εννοώ αυτό, κάτι άλλο λέει. Όχι, πρέπει να επιζήσω 20 μέρες και θα πάρω ένα quest με 5 gems. Hey guys, και πάλι ακούστε μας. Λοιπόν, Πάλι πρέπει να δω. Έχω σπέρ, αλφα. εγώ το μόνο που ξέρω είναι τώρα πάω να φτιάξω τα στιού για να τα έχω έτοιμα για το ελάφι. Πόσες σφαίρες. Δεν έχει ό,τι κλίμα. Άρα πήγαινε για ένα τέτοιο. Τι. Για ένα bandage. Δεν πάω. Α, δεν έχουμε σώσει το δεύτερο παιδί ρε. Φύγε κολαρκούδα. Το ξέχασε αυτό. Ποιο. Δεν έχουμε σώσει ακόμα το δεύτερο παιδί. Εγώ ούτε μπορώ, δεις με τη ζωή μου. Δεν σου είπα πάρε μη. Φτιάξε ένα like με το που είσαι. Δεν μπορώ. Δεν έχω σίδερο. Τι βρήκες. Ναι, να το φάω. Δεν μπορώ να κάνω το video. Αλλά το ξερέχανε. Είδα την άλλη πλευρά που είναι αυτό εδώ. Α, παιδιά, λογικά θα σβήσει φωτιά. Bandage. Πρέπει να πίσω από με λάθη. Τώρα έχω τα σπου. Δύο έφτιαξες. Έχω ένα. Φτιάξε like μου. Έχω. Πού να το. Θα το βάλω εγώ. Όπου να είναι βάρτε. Θα δώσω το σιγά αυτό το πράγμα. Είχες fuel ευτυχώς. Α, Εντάξει, λίγο θα την πάμε να δουλέψει, δεν είναι εσείς. Άρα πάμε να ζήσουμε λάθη και μετά πάμε παιδί. δεν πεινάω. Θα σου βάλω ένα πάρει το στέκι εδώ. Βασικά πάω στο στήριο κάμπ. Ένα γρήγορα στο φτιάχνω. Και πάμε το πρωί λάθρο. Πόσο πες έχεις φτιάξει. Τι? Πόσο πες έχεις. Αυτή είναι 4 άσχημα όμως θα την πάρω. Σου έχω αφήσει ένα... πάμε λάθη. Πού είναι? Μισό ξενερώσει. Από πού είναι θυμάσαι? Μην μου ακολουθάς και θα ψάξουμε. Να το. Πού? Α, εντάξει. Πάμε να του δώσω τώρα τους δύο. Κάνε το kill. Πάντα εκεί, τετράγωνο. Άλεξ, έχεις αφήσει τους κρίσταλους. Τους κρίσταλους θέλει. Άστος, εγώ τους δίνω τους κρίσταλους. Πάμε γρήγορα. Something, τώρα τι θέλει. Σούπερ. Τώρα του σου δίνουμε ελάφι. Λίζα θέλει και άλλο bandage. Όχι, δεν έχει κάτι άλλο κάτω στο πάνω. Για πετά μια σούπα. Ω! Τι, Δες. τι, Κάτσε. τι κάνουμε τώρα, θυμάσαι. Για πάρε αυτό. Αυτό. Το άλλο, το fit που έγραφε. Όχι, το ίδιο είναι. Might want this. Κάτσε μια ρε. Πώς να θέλει τώρα το ελάφι. Εκτός από τα δύο στιού. Πάω να του φτιάξω άλλο στιού που είναι πολύ και τα λοιπά. Μήπως πρέπει να του πατήσουμε R2 πάνω για να δοκιμάσω. Τι φάω τη σούπα με τη σάρδια. Δεν θα πήρα να φτιάξω άλλο.
Του έδωσε. Ναι. Ναι, είδες, το είπα. Πρέπει να την πετάξεις κάτω. Εντάξει, πάω γρήγορα τώρα. Φέρε. Εγώ. Εντάξει, εγώ το άλλο το χείλος, αυτά τα... Εγώ δεν τους πέταξα τους κρυστάλλους. Αρχικό. Άκουσε εμένα, εγώ τρώω το βίντεο. Όταν τραβούς εσύ βίντεο, Όλα εσύ τα κάνετε. έλα. Άστα. Δεν θέλω ούτε αυτό. The dear man want this later. Τώρα τι θέλεις. Τώρα λυτρεύει. Λέει τώρα είναι λύκη, τώρα μετά θέλει τους κρυστάλλους. Πρέπει να τους φας. Τους έφαγα. Τώρα θέλει τους κρυστάλλους. Ηλίκη, γιατί σπονάρανε. Πάρτε το πήρε. Όχι, το θέλει πάλι μετά. Όχι, τα τρώει τώρα. Αυτά δεν τα τρώει, τα μυρίζεται. Να το. Πάμε στο cave, πάμε στο cave. Πάμε στο last cave. Παιδιά, τώρα τα ελάχιστα θα πεινάσει. Μπράβο, βλέπετε τα πόδια από μένα, ρε. Countdown! Countdown, ελάφια, θα ξαναψηφίσεις. Chest. Πού είναι τώρα αυτό, κάτσε. Εκεί πέρα πέρα το cave. Εδώ πέρα είναι, μπροστά. Κάτσε το βράδυ. Ποια άνοιξε. Έχει legendary. Guys. Κάτσε το βράδυ πρέπει να μας κυνηγήσει. Όχι. Κάτι τέτοιο είπε. Πότε. Κάτι έγραψε τώρα. Είπε ότι δεν θα ξεχάσει ποτέ ότι το βοηθήσαμε. Πια το ελάφι είναι φίλος μας. Και πού είναι. Θα μας βοηθάει στα τάξ. Α. Και στα παιδιά νομίζω. Και ποιος θα μας φέρνει τα τάξη. Αυτό λάβετε κανονίζει τα τάξη. Τώρα και καλά ο Ραμ. Ή αυτό το καινούριο entity που το καινούριο entity Καλαμάκι. Guys, το πρωί πάμε Kraken. Πάμε τώρα. Μπρο, γιατί δεν έχουμε ζήσει ακόμα δεύτερο παιδί. Γιατί δεν το κάναμε καν speedrun. Μα ναι ρε, αυτό προσπαθούσαμε να βρούμε το πιλάφι. Εγώ τώρα δεν το διαγίνεται να θα παίζω έτσι. Τι είναι αυτό. Καρέκλες. Ραμ. Καρέκλε. Καρέκλες, τραπέζια, καρέκλες, τραπέζια. Ραμ. Στο καλό. Στο παραπάνω το πρωί. Πού είναι ο Ραμ. Δεν ξέρω, εγώ πάω κάπου μέσα από αυτό. Πού το μάγκαρε. Μπούκαρα κάπου, δεν ξέρω. Ο Μπρουκ πάρα πολύ βαθμό με τα καλάμια. Ποια καλάμια ρε. Τα καλάμια. Τα τέιμι. Ναι, και τα καλάμια να βαθμίσει εκεί. Ρε, γιατί τους πούλα ρε αλφα. Α, ναι ρε. Ξέχασα. Δεν ξημέρωσα. Λοιπόν, απλώς έλεξε το χάρτη σου και δεις που είναι η σπηλιά του παιδιού. Να την. Γιατί πήγαμε όλο λάθος. Μα γιατί τις πω να φαλίκο είναι μέρα. Σόφα. Θα έχουμε καλό το σήμερα. Να, πού το παιδί ρε. Α, να το. Εντάξει, το βρήκα. Είναι πίσω το στόχο. Guys, το βίντεο μπορεί να γίνει λίγο μεγάλο. Αλλά Μισή ώρα. δεν ξέρω. Έχουμε παρμένο και σωστά μόνο. Φάτε την πρώτη, το τι θα είναι. Θέλω να προσπαθήσω το καλύτερο για να το ξέρω. Πες μη μας παίρνεις κάτι. Όχι.
παιδιά, δεν ποτέ σας. Έλα, καλά είναι όλη την μέρα. Δύο είναι! Πού είναι αυτό? Μάψω αυτό. Down. Πω, πώς είναι. Πάμε. Τον έφαγα. Εγώ. Το έχουμε να σώσουμε παιδιά και τα 4 παιδιά. Παιδιά, έχουμε να σώσουμε και τα 4. What? Ναι, βρήκαμε έτσι. Μικαράκι. Κολόφαρδε. Έλα πάρουμε φαγητό. Και δάση δεν θα έχουμε. Κάτσε λίγο, πάω να φτιάξω λίγο inventory. Το μάζεψε όλο. Ναι, Πόσο σάκο έχεις? 25. Πότε βρήκες ρούμπιτσες? Ε! Πότε βρήκες ρούμπιτσες για να είσαι 25? Οπότε πρέπει να βρεις ρούμπιτσες για να έχεις 25. Τι στο καλό! Πάμε φωτιά να δεις τι θα κάνεις τώρα το ελάφι. Ποιος το βούτυξε το παιδί? Εγώ. Κάπου είναι στα 7 μου πράγματα εδώ μέσα. Γιατί πρέπει να το πω έτσι? Εντάξει, φτιάξαμε και το crockpot. Ναι, και εγώ δεν ξέρω πώς δεν πάω level up. Δηλαδή όταν πειλάει το ελάφι θα μας λέει. Κάτσε εσύ ρεπέλ. Ναι. Πάμε μου κάτι. Κοίτα τώρα. Ελάφι. Έχεις την πιθανότητα το ελάφι να έρθει τώρα. Τώρα σε λίγο θα έρθουν μόνο οι κάλτσες. Ωχ! Να το, έχεις ήρθα μόνο οι κάλτσες. Δες το ελάφι. Ωχ! Ωχ! Ω, με ελάφι. Έλα λάφι, το έχεις! Το έχεις. Έλα λάφι! Λάφι λίγο! Να πιούμε καφεδάκι. Ελάφι, βάρα το. Δεν εντάξει, Και ας τον έπαλε συνάρτη σε εμάς. δεν τη φοβάται. Ναι, το ξέρω. Πια είναι φίλος μας, ρε. Δεν μας φοβάται. Του κάνει, δεν του κάνει κάτι. Επειδή αυτό το κατάλαβα. Πώς θα πάρεις φρικά της τζέμ? Και δεν είναι ένας. Γιατί Όχι. φλόριζε. Ω, δεν ξέχασα. Πρέπει να το φτιάξει τον αυτός. Μπράβο, Λάφι! Μπράβο, φίλε. Μπράβο! Γιατί Μπράβο. τη φλόρεις? Αφού τους έχει σκοτώσει όλους. Αχ, δεν είναι, δεν τους έχει σκοτώσει όλους. Έχει κι άλλο. Άστον, το ελάφι να το φάει. ρε. Άστον! Ακολούθαμε. Φίλε, ελάφι, μας κυνηγάει, ένας χοντρός. Μάνα, το είδε. Πού πάει? Πήγε. Τον τύφλωσε. Ρε, τον τύφλωσες. Δεν τύφλωσε. Α, κοίτα. Δεν έφυγε επιτέλους. Δεν τύφλωσε. Μπράβο, πόσο ξύλα έχουμε. Να αρχίσουμε να φτιάξουμε προστασία. Το βλέπω. Ναι, Όχι, λάθος. ρίχνω. Πήγαινε μπλακ. Πάμε στο άλλο παιδί. Που πήγαν όλα τα φαγητά. Μέσα. Άρε στο μάχη. Να σου πάμε δεν προσφέρω. Ρε, όντως τώρα θα βάλεις μέσα στο βασίλειο. Σιγά. Ωχ, γιατί δεν πάμε κάρνιβαλ. Δεν ξέρω, τι είναι άχρηστο. Μπορεί να βρούμε. Γιατί δεν είναι από το πάντων. Πάμε κάρνιβαλ. Τι κάνει. Τι πάμε, παιδί, κάρνιβαλ. Κάε παιδί. Καπεδί. Στον ήπια μου, δεν άκουδε εγώ με άκουδε εσύ. Δεν πρέπει να τους σκοτώσουμε το σπίτι. Άσε ρε. Δεν ξέρω σκοτώνω να τους σκοτώσουμε στο σπίτι. Τι, Εγώ ξέρω σκοτώνω να τους σπίτι. εγώ όχι.
Τι είναι αυτό, ρε. Αυτό δεν είναι το cave. αυτός είναι ο Βίλος. Δες. Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκαμε τώρα, ρε, τώρα. Βασικά καλό για μας δεν είναι αυτό. Πώς υπάρχει κάρα μέσα, κοιτά. Να ξέρεις υπάρχουν και καρέκλες εδώ πέρα. Δεν λέει, το ξέρω, πάρεις εσύ. Έχεις πιο πολύ χώρο. Γιατί μου πήρε... Το κλέψα. Έχω 2 μέτρη και ένα bandage. Γαμώ τους κοπρόλικους. Παιδιά, βλέπετε ότι δεν παίζω καλά. Δεν είναι επειδή είμαι άχρηστος. Προέβηξα γάμο την καθυστερία σου. Είναι επειδή παίζω από controller από κινητό και δεν μπορώ να βλέπω καλά. Άρη, δίπλα από το κάρλο μένει το κορόπεδο, ρε. Κοντά. Κάπου το... Να το κορόπεδο, το βρήκα. Άρη, το βρήκα, Άρη. Έρχομαι. Πες μου ότι δεν τους έβγαλες το τέτοιο. Όχι. Μάλιστα. Ποιον πέτυχα. Πας καλά, ρε. Το βλέπεις ότι με πετυχαίνει από τα Πάμε 1000. ξανά. Μα το βλέπεις ότι με πετυχαίνει από τα 1000 μέτρα. Παιδιά, αυτή τη ψοφήσουμε τώρα και το ξέρουμε πολύ καλά. Φάτε την αρκούδα, ρε. Πάμε δες πως ζω. Το δες. Πάμε ξανά τώρα. Ραμ. Πάμε ξανά. Να σου πω μια ραμ. Πάμε τώρα ξανά από την αρχή να βρούμε το ελάφι. Πάμε. Πόση ώρα ήταν το βίντεο.